Καλησπέρα και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο της ομάδας Αρχίλοχος. Ως ομάδα θα δημιουργούμε ανατακτά χρονικά διαστήματα πληροφοριακές δημοσιεύσεις για τα κύρια φύλια και εχθρικά τεθωρακισμένα και μηχανοκίνητα μέσα. Η πρώτη δημοσίευση γίνεται σήμερα Παρασκευή και κάθε επόμενη θα πραγματοποιείται επίσης την Παρασκευή. Θα είναι η Black Friday, αν θέλετε. Αντικείμενο της σημερινής δημοσίευσης, το κύριο άρμα μάχης Leopard 1. Το Leopard 1 είναι άρμα μάχης που προέρχεται από την Γερμανία. Συγκεκριμένα, σχεδιάστηκε για να εξοπλίσει τον στρατό της Δυτικής Γερμανίας, τον Bundesheer, με ένα για την εποχή υπερσύγχρονο άρμα, ικανό να κονιορτοποιεί τους ανώτερους αριθμητικά, τεθωρακισμένους και μηχανοκίνητους σχηματισμούς των χωρών του Συμφώνου της Βαρσοβίας. Συνεπώς, εξοπλίστηκε με το ισχυρό για την εποχή ραβδοτό πυροβόλο Royal Ordnance L7, διαμετρήματος 105 χιλιοστών και μήκος κάνης 52 φορές το διαμέτρημα, το οποίο στην εκδοχή L7α3 διατηρούν τα σύγχρονα υποδείγματα του άρματος σήμερα. Το πυροβόλο δύναται να βάλει την πλήρη γκάμα βλημάτων που απαντώνται στα σύγχρονα άρματα APDS, APFSDS, HIT, HESHEP και WP. Στο υπόδειγμα 1α5 διατίθενται 13 βλήματα στον πύργο, άμεσα έτοιμα για χρήση από τον γεμιστή, και 39 στην κύρια αποθήκη βλημάτων στο σκάφος, για σύνολο 52 βλημάτων. Η σύνθεση των βλημάτων αυτών επηρεάζεται από το είδος της αποστολής. Η ισχύς πυρός του πυροβόλου συνοδεύτηκε από εξελιγμένο σύστημα υδραυλικής σταθεροποίησης, ακριβή για την εποχή σκοπευτικά όργανα, αποστασιόμετρο TEM1α, συν σκοπευτικό TZF1α για τον πυροβολητή και πανοραμικό περισκόπιο TRP1α για τον αρχηγό πληρώματος και δυνατότητα αυτόματης προσκόπευσης για κινούμενους στόχους. Στο πρότυπο 1α5 προσθέθηκε το σύστημα ελέγχου πυρός MS-18, το οποίο προσφέρει, επιπροσθέτως των προηγούμενων, αποστασιόμετρο λέιζερ, βελτιωμένο βλητικό υπολογιστή και θερμική προβολή δεύτερης γενιάς για τον πυροβολητή αντί των προηγούμενων συστημάτων νυχτερινής όρασης υπερήθρων προβολών. Ο αρχηγός πληρώματος διαθέτει το βελτιωμένο πανοραμικό περισκόπιο TRP5α και τη δυνατότητα υπερκέρασης δικαιώματος βολής του πυροβολητή. Παρά την ηλικία του λοιπόν, το Leopard 1α5 παραμένει θανάσιμα ακριβές. Για προστασία κατά πεζικού σε κοντινή απόσταση διαθέτει δύο πολυβόλα, συνήθως MG3 διαμετρήματος 762-51 χιλιοστών NATO, ένα συζυγές ομοαξονικό του πυροβόλου που χειρίζεται ο πυροβολητής και το δεύτερο αναρτημένο σε περιστρεφόμενο έστωρα επάνω στην θηρίδα εισόδου του γεμιστή, ο οποίος είναι και υπεύθυνος για τη χρήση του. Η ευκινησία του είναι επίσης ζηλευτή, ακόμα και από πολύ πιο σύγχρονα άρματα, καθώς το πρότυπο Α5 ζυγίζει 42,2 τόνους και προωθείται από τον κινητήρα πολλαπλών καυσίμων MTU MB838 στα 830 PS. Έτσι, επιτυγχάνεται μέγιστη ταχύτητα 65 χιλιόμετρα ανά ώρα και λόγος ισχύως βάρους σχεδόν 20 PS ανά τόνο. Σημειωτέων ότι η ταχύτητα περιορίζεται από κόφτη για περιορισμό φθοράς και χωρίς αυτόν έχουν σημειωθεί ταχύτητες έως και 80 χιλιόμετρα την ώρα. Οι αποθήκες καυσίμου βρίσκονται κατέρωθεν του κινητήρα, ο οποίος βρίσκεται στο πίσω μέρος του σκάφους, και γεμάτες δίνουν στο άρμα μέγιστη αυτονομία εντός δρόμου 600 χιλιόμετρα, η οποία πέφτει στα 400 με 450 χιλιόμετρα εκτός δρόμου. Το άρμα μπορεί να αδιαβροχοποιηθεί και μπορεί να χρησιμοποιήσει σνόρκελ για διάβαση υδάτινου κολλήματος μεγαλύτερο από το ύψος του σκάφους έως τις γρίλες ψήξης του κινητήρα, 1,2 μέτρα, φτάνοντας μέχρι και 5,5 μέτρα. Για να επιτευχθούν τα παραπάνω θετικά και βάσει κάποιων ψυχροπολεμικών υποθέσεων για την τρομερή αποτελεσματικότητα των HIT βλημάτων κατά του τότε χαλίβδινου θώρακα αρμάτων, ο σχεδιασμός του Leopard θυσίασε την παράμετρο της προστασίας του άρματος κατά εχθρικών βλημάτων πυροβόλου μεγάλου διαμετρήματος, με το μέγιστο πάχος της θωράκισης να μην ξεπερνά τα 70 χιλιοστά. Αυτή είναι μονάχα ικανή να σταματάει θραύσματα πυροβολικού, ελαφρά όπλα ή κάποια αυτόματα πυροβόλα χαμηλού διαμετρήματος. Η αποθήκη βλημάτων του σκάφους είναι απροστάτευτη και αποτελεί κρίσιμη αδυναμία του άρματος στο πεδίο. Η προστασία από άλλους κινδύνους όμως είναι καλή, καθώς διατίθεται πλήρες σύστημα ROPVH προστασίας. Το Leopard 1α5 είναι σήμερα το πολυπληθέστερο άρμα του ελληνικού στρατού και παρά τις αδυναμίες και την ηλικία του, παραμένει επικίνδυνος αντίπαλος, λόγω της ισχύως πυρός του με σύγχρονα APFSDS βλήματα βαλλόμενα από ικανοποιητικά σύγχρονο SEP, ικανά να διαπεράσουν σύγχρονες θωρακίσεις στις τυπικές αποστάσεις εμπλοκής
έως 2 χιλιόμετρα, και του γεωγραφικού ανάγλυφου της χώρας, η οποία περιορίζει κάπως την έλλειψη πολιτικής προστασίας σε αμυντικές επιχειρήσεις και ευνοεί ιδιαιτέρως την εξαιρετική ευκαινησία του.